Ελεήστενε χριστιανοί, ελεήστενε, ματάκια έχω και κόσμο δεν βλέπω. Στο διάλο δεν μου δίνει φράγκο σήμερα. Μάτια έχω και κόσμο δεν βλέπω. Μάτια έχω, τι έργο που παίζει. Παναγία μου, τα όργια της Μπενέτας. Σε λυπάμαι ρε φίλε που δεν βλέπεις, σε λυπάμαι. Αφού λυπάσαι δώσε ένα κατοσταράκι. Ρε αλλού το πάω. Μέσα υπάρχει ζωντανό πορνό, σκέτο όργιο. Ωραία τι χάνει το μάτι σου, κρίμα που δεν βλέπεις ρε φίλε μου, κρίμα που δεν βλέπεις. Θα κάνω εγώ κάτι τέτοια ρε κόπανε. Άξιος! Όρμα τη μαράνα μου. Ρε εσείς, κάντε τα χέρια από τις τσέπες και χειροκροτήστε τους καλλιτέχνες ρε. Ρε φίλε, παίξε κάτι με τα κορντεόν. Μπορεί να φτιαχτούν καλύτερα. Έτσι όπως τον είδα αυτόν να είναι με την καράφλα νόμιζα ότι καθόταν με τον κόλλα πάνω. Συγγνώμη, με συγχωρείτε, να βλεφαριάσω κι εγώ λίγο. Ρίξ' του κι άλλο μωρέ. Δεν μου λες ρε παππού, σου δουλεύει ο κεντρικός διακόπτης. Σούζα στέκεται. Τι λέει ρε παιδί μου, σηκώνει και ψυγείο Έλα. Κοίτα τον κολόγερο. Ρε εσείς, αστυνομία! Αστυνομία, πελαγιάλισε με. Μισή με ρε φυλακέ. Τι ζητάς εσύ εδώ τυφλός άνθρωπος? Ποιος είσαι καλέ μου άνθρωπε, ο παπάς? Ποιος παπάς, Χριστιανέ μου, τι ζητάει εδώ μέσα παπάς? Μα δεν μπήκα σε εκκλησία. Λάθος πόρτα έκανα. Μα τι λες τώρα, νυχτιάτικα λειτουργούν οι εκκλησίες. Νύχτα είναι. Συγγνώμη, ξέχασα ότι... Μη μου το θυμίζεις καλέ μου άνθρωπε. Κι όλα αυτά τα βογγητά που άκουγα δεν ήτανε προσευχές πιστών. Αντίθετα, ήταν βογγητά σατανάδων. Μπήκε σε κινηματογράφο που παίζει ζωντανό πορνό. Εγώ είμαι αστυνομικός. Αχ, και αυτό το άξιος που άκουγα. Νόμιζα ότι χειροτονούσαν κάποιο Μητροπολίτη. Έλα να σε βοηθήσω να βγεις από εδώ μέσα. Αχ, ο Θεός να με συγχωρέσει. Εσύ, τυφλός αυτό με τα αρκοντεόν. Έτσι φαίνεται. Και τι γίνεται εδώ μέσα? Ανομαλίες. Φτιάχνεται φαίνεται με τα βογγητά. Ακουστικός τύπου. Είδες φίλε μου. Θες τίποτα άλλο τώρα? Όχι, σε ευχαριστώ. Άντε το κάνω. Ελεήστε καλέ τον τυφλούλη. Ελεήστε καλέ τον τυφλούλη. Ματάκια έχω